Επιστροφή στα δικά μας. Δύο ιερείς της Καθολικής Εκκλησίας στην Ελλάδα ελέγχονται από την αρχή για το ξέπλυμα μαύρου χρήματος, για διακίνηση μαύρου χρήματος και μάλιστα μέσω νυχτερινών κέντρων. Περισσότερα θα μας πει η Κάτια Καραχάλιου. Κάτια, οι ιερείς ελέγχονται συγκεκριμένα για υπεξαίρεση. Σωστά. Στο μικροσκόπιο της αρχής για το ξέπλυμα μαύρου χρήματος μήνα έχουν βρεθεί δύο υψηλόβαθμα μέλη της Καθολικής Εκκλησίας της Ελλάδος, καθώς και πέντε ιδιοκτήτες νυχτερινών κέντρων της ευρύτερης περιοχής της Πελοποννήσου. Να πούμε πως η υπόθεση αυτή φαίνεται να μετρά 7 με 8 χρόνια. Μήνα έπειτα, λοιπόν, από τυχαία έρευνα που έγινε στο Ταμείο της Καθολικής Εκκλησίας, φαίνεται να υπάρχει ένα έλλειμμα ύψους 3 εκατομμυρίων ευρώ. Μάλιστα, τα ποσά φαίνεται να πήγαιναν στους λογαριασμούς των ιδιοκτητών των νυχτερινών κέντρων. Η έρευνα, λοιπόν, αυτή οδήγησε σε ενδείξεις για να έχουν τελεστεί κάποιες πράξεις. Η έρευνα, λοιπόν, αυτή οδηγεί τώρα τον επικεφαλής της αρχής για το ξέπλυμα μαύρου χρήματος, αλλά και πριν αντιεισαγγελέα του Αρείου Πάγου, κύριο Χαράλαμπο Βουρλιώτη, στο να δεσμεύσει τους λογαριασμούς των ιδιοκτητών των νυχτερινών κέντρων και τα περιουσιακά τους στοιχεία, ενώ ταυτόχρονα έχει διαβιβάσει στην εισαγγελία σχετικό πόρισμα ώστε να ελεγχθεί το εάν έχουν τελεστεί οι πράξεις αυτές τόσο από τη μεριά των ιερέων αλλά και από την μεριά των ιδιοκτητών. Να πούμε επίσης, Μίνα, πως για την υπόθεση αυτή έχει ενημερωθεί και το Βατικανό. Ναι, γιατί αυτό που θα πρέπει να ελεγχθεί τώρα είναι η ροή του χρήματος. Πώς από τους καθηλικούς ιερείς βρέθηκαν στους λογαριασμούς των ιδιοκτητών νυχτερινών κέντρων ένα τόσο μεγάλο χρηματικό ποσό. Κάτι για να σε ευχαριστήσουμε πολύ.